φυσικό μεταλλικό νερό Θεόνη τιμήθηκε με το ανώτατο βραβείο στον πιο διάσημο και καταξιωμένο διαγωνισμό γευσηγνωσίας νερού στον κόσμο. Τον αποκαλούν τα Όσκαρ του νερού. Ανάμεσα σε συμμετοχές από όλο τον κόσμο και κάτω από τα αυστηρότερα κριτήρια γευσηγνωσίας, το νερό Θεόνη κατέκτησε ξανά την κορυφή χάρη στην απαράμιλη καθαρότητά του, τη φυσική του ισορροπία και τη μοναδική του γεύση. Πρόκειται για μια εξαιρετική διάκριση που αποδεικνύει για δεύτερη φορά μετά το 2016 ότι η αξεπέραστη ποιότητα δεν είναι απλώς ένας στόχος, αλλά μια σταθερή πραγματικότητα. Τα Berkeley Springs International Water Tasting είναι πλέον ο έγκριτος και μακροβιότερος θεσμός της βιομηχανίας του νερού, που διεξάγεται κάθε χρόνο με εξειδικευμένους κριτές να εστιάζουν στη διάβγεια, την αίσθηση, τη γεύση, την καθαρότητα και τη φυσική σύνθεση. Το νερό Θεόνη επιβεβαιώνει ξανά τη μοναδικότητά του, χάρη στην ανώθευτη καθαρότητα, την εξαιρετική γεύση και τη φυσική μεταλλική του ισορροπία, καθώς προέρχεται από πηγή φυσικής ροής στην οροσειρά των Αγράφων, τη πηγή Γκούρα, σε υψόμετρο 1.100 μέτρων, σε ένα παρθένο φυσικό περιβάλλον, ανεπηρέαστο από ανθρώπινες δραστηριότητες. Η τιμή pH 8 το καθιστά ένα αλκαλικό νερό, ενώ η χαμηλή του σκληρότητα προσφέρει μια απαλή γευστική εμπειρία. Η πλούσια μεταλλική του σύνθεση με ασβέστιο, μαγνήσιο και χαμηλή περιεκτικότητα σε νάτριο το καθιστά ιδανικό για καθημερινή κατανάλωση. Το φυσικό μεταλλικό νερό Θεόνη έχει ήδη τιμηθεί με 6 παγκόσμιες διακρίσεις στα Όσκαρ του νερού, επιβεβαιώνοντας τη σταθερή υπεροχή του, ενώ το μπραντ έχει δεσμευτεί στη βιωσιμότητα με 100% ανακυκλώσιμες συσκευασίες, συμβάλλοντας στη μείωση του περιβαλλοντικού αποτυπώματος. Η νέα αυτή διάκριση επιβεβαιώνει πως η αγνότητα και η ποιότητα της ελληνικής φύσης αναγνωρίζονται παγκοσμίως.